Γεια σας παιδιά, Κώστας και Ρίκος εδώ. Σήμερα θα σας κάνουμε ένα ενημερωτικό βίντεο γιατί θα κάνουμε αναβάθμιση για το κανάλι. Σε αυτό το βίντεο θα σας πούμε μερικά πράγματα και για την αναβάθμιση και νέα και αυτά. Ναι. Λοιπόν, έριξα αρχικά πήρα το PlayStation 4, έλεγα ότι θα το πάρω πολύ αργά, αλλά το πήρα. Δεν το κάναμε unboxing γιατί ο Κωνσταντίνος έλειπε και δεν μπορούσα να το βρω. Εγώ παιδιά θα το πάρω κατά το τέλη Το Πάσχα και θα κάνουμε εκείνο unboxing. Το πήραμε ένα παιχνιδάκι που λέγεται Bound by Flame, μπορεί να το κάνουμε σειρά, δεν ξέρω. Για την αναβάθμιση θα μας λένε The Monster Gaming. Monster Gamers GR. Ναι, sorry. Όχι The Monster Gamers μάλλον. Θα κάνουμε μια αναβάθμιση του καναλιού και θα αλλάξουμε κάποια πράγματα. Έχουμε ήδη σβήσει όλα τα βίντεο μας και θα αρχίσουμε καλύτερα. Παιδιά, μάλλον το επόμενο βίντεο θα είναι Bound by Flame, το παιχνίδι που πήρα. Εγώ είμαι στο PlayStation 4, θα το πάρω μαζί με το GTA 5 και θα πάρω και το Call of Duty Black Ops 3 αργότερα. Για τα παιχνίδια που σχεδιάζουμε να πάρουμε είναι το Minecraft για το PlayStation 4. Και κάτι άλλο που ήθελα να πω. Στα live streams στο PlayStation 4 γράψτε στα σχόλια τι θέλετε. Θέλετε να ξεκινάει το live stream, να ξεκινά το live stream από το laptop, να βάζω εικόνες και μουσική και σαν ζέσταμα και μετά να το σβήνω το live stream και να το ανοίγω από το PS4 ή με τη μία από το PS4. Για τα live streams από το PS4, έτσι. Αυτό. Και το επόμενο μας βίντεο θα είναι ένα tutorial πώς να κατεβάσετε ένα παιχνιδάκι, το Pagia. Να ξέρετε το επόμενο βίντεο και γράψτε στα comments τι ώρα θέλετε να είναι τα live streams και την προηγούμενη ερώτηση. Ναι, αυτά παιδιά. Γεια.